φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα, τον Πελοπίδα και το κοτέτσι του και τη Λίζα τη Μουρλίζα. Καλώς ήρθατε πάλι στη κουζίνα μου, καλώς ήρθατε καινούριοι φίλοι, χαιρετώ τους παλιούς και τους καινούριους και τους μελλοντικούς. Πριν ξεκινήσουμε, ξέρετε εσείς οι παλιοί ξέρουν και μου λένε, γράφουν, λέει κυρία Ζαχαριάδου, λέει πριν δούμε οτιδήποτε πατάμε like, το ξέρω και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να μάθουν και οι καινούριοι. Λοιπόν, και τι σας έχω σήμερα, σας έχω σήμερα καταπληκτική συνταγή και κάκια με μήλο. Προφανώς θα είναι η τελευταία συνταγή με μήλο, δεν παίρνω όρκο, αλλά εντάξει, ας το εξαντλήσουμε όσο μπορούμε. Λοιπόν, καταπληκτικά κεκάκια. Εάν δεν έχετε φόρμες για τα muffins, για τα κεκάκια μικρά, θα σας δείξω τι μπορείτε να κάνετε. Αλλά εάν δεν θέλετε να κάνετε κεκάκια, με την ίδια ακριβώς συνταγή θα σας μετρήσω και την φόρμα αυτή που έχουμε muffins πόσο είναι. Μπορείτε να κάνετε ένα ενιαίο cake χωρίς να το μοιράζετε σε τέτοια. Και για να μην πολυλογούμε γιατί υλικά είναι πολλά, πάμε να ξεκινήσουμε. Φύγαμε. Και πριν σας πω όλα τα υλικά και όλες τις λεπτομέρειες αναλυτικά, θα ανάψουμε το φούρνο στους 200 βαθμούς να προθερμαίνετε, διότι η διαδικασία θα είναι πάρα πολύ γρήγορη, γιατί δεν χρειαζόμαστε ούτε μίξερ, τίποτα. Θα γίνει πολύ γρήγορα. Λοιπόν, και εγώ ξέρετε ότι έχω αυτή εδώ τη φόρμα, η οποία την έχετε δει πολλές φορές. Λοιπόν, τη μετράω, είναι 32 επί 24. 32 επί 24, δηλαδή αν έχετε μια τέτοια φόρμα ή μικρότερη, λίγο μικρότερη, αν έχετε τέτοια φόρμα ενιαία, μπορείτε να κάνετε ένα κέικ τέτοιο, δηλαδή ενιαίο, θα το κόψετε μετά κομμάτια. Εγώ θα τα φτιάξω σε κεκάκια. Λοιπόν, έχω αυτά εδώ τα χαρτάκια, τα οποία θα βάλουμε, αλλά θα βάλω και θα ψεκάσω με το ειδικό λάδι. Λοιπόν, αλλά επίσης ήθελα να σας δείξω, πήρα επίτηδες δηλαδή, ειδικά για την σημερινή μέρα, για να σας δείξω ότι αν δεν έχετε τέτοια φόρμα δεν χρειάζεται να την αγοράζετε. Λοιπόν, υπάρχουν στα σούπερ μάρκετ που είναι πάρα πολύ φθηνά, αυτό είχε 90 λεπτά, δεν θα πω σε ποιο σούπερ μάρκετ, όμως θα το βρείτε παντού, πιστεύω ότι παντού. Λοιπόν, είναι τέτοια φορμάκια από αλουμίνιο, έτσι. Λοιπόν, τα οποία είναι μίας χρήσεως. Θα βάλετε τα ίδια κεκάκια, θα σας βγουν, μη σας πω καλύτερα γιατί είναι πιο ψηλά, και γεμίζετε αυτά, βάζετε σε ένα ταψί και ψήνετε κανονικά όπως θα ψήσω εγώ τα muffins. Λοιπόν, και αυτές είναι οι λεπτομέρειες που ήθελα να σας πω και πάμε να σας πω τα υλικά. Θα χρειαστούμε 2 μήλα, τα οποία θα καθαρίσουμε και από φλούδα και από μέσα από τα σποράκια. Για από πάνω θα χρειαστούμε το στρόιζελ. Στρόιζελ στα γερμανικά είναι μια ψύχα που φτιάχνουμε με αλεύρι, βούτυρο και ζάχαρη. Και εδώ έχω 40 γραμμάρια αλεύρι, 40 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική και 30 γραμμάρια βούτυρο, όχι μαργαρίνη, βούτυρο. Όμως, να ξέρετε ότι το ίδιο με την ίδια επιτυχία μπορείτε να φτιάξετε με 40 γραμμάρια λάδι σπορέλαιο. Έτσι, λοιπόν, πάνε και αυτά. Για το μείγμα θα χρειαστούμε 250 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 200 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, 150 ml γάλα, 100 ml σπορέλαιο, ραφιναρισμένο χωρίς άρωμα. Ένα αυγό, έβαλα εδώ, ένα θα χρειαστούμε, έτσι. Λοιπόν, εδώ έχω 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder, εδώ έχω μισό κουταλάκι του γλυκού σόδα, μία πρέζα αλάτι, ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα, βανίλια και από πάνω θα έχουμε και φλίδες αμυγδάλου.
φλέξ αμυγδάλου. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Αυτά είναι τα υλικά, νομίζω ότι δεν ξέχασα τίποτα και φύγαμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, και επειδή η διαδικασία στο μείγμα θα είναι πάρα πολύ γρήγορη, πρέπει να προετοιμάσουμε τη φόρμα μας. Αν έχετε εσείς μία ενιαία, θα την βάλετε με βούτυρο ή με λάδι, λίγο έτσι με χαρτάκι όπως το κάνω εγώ, και θα το πασπαλίσετε με λίγο αλεύρι για να μην σας κολλήσει ή το κέικ ή τα muffins σας και κάκια. Λοιπόν, ωραία, το ετοιμάσαμε αυτό και θα βάλουμε τις φόρμες. Ωραία, έτοιμα. Και πάμε να ξεκινήσουμε το μείγμα μας. Λοιπόν, και τώρα θα φτιάξουμε όλα τα στερεά μας υλικά. Εδώ είπαμε ότι έχουμε 250 γραμμάρια αλεύρι. Θα το κοσκινήσουμε και μαζί με το αλεύρι θα βάλω αλάτι, σόδα και 2 κουταλάκια baking powder. Και κοσκινίζω μέσα σε μεγάλο μπολ ανάμιξης. Και βάζουμε μέσα και τη ζάχαρη κρυσταλλική. Το ανακατεύουμε πολύ καλά με μία μαρίς, να είναι έτοιμο. Το βάζουμε στην άκρη. Και τώρα θα φτιάξουμε το στρόιζελ. Για να φτιάξουμε το στρόιζελ, σε ένα μεγαλύτερο μπολάκι θα βάλουμε τη ζάχαρη που έχουμε, τα 40 γραμμάρια ζάχαρη, 40 γραμμάρια αλεύρι και το βούτυρο 30 γραμμάρια, το οποίο πρέπει να είναι, αν όχι παγωμένο, να είναι κρύο. Λοιπόν, και κάνουμε αυτή τη κίνηση. Προσπαθούμε να ανακατέψουμε όλα αυτά τα υλικά και θα σας δείξω τι ακριβώς θα γίνει. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα στο κοντινό πώς είναι. Είναι σαν τη βρεγμένη άμμο, έτσι, κοιτάξτε. Βλέπετε πώς είναι. Όλο αυτό το μείγμα θα πάει για από πάνω, από κεκάκια μας. Ορίστε, έτσι πρέπει να είναι, βλέπετε. Έτσι πρέπει να είναι. Και πρέπει να προετοιμάσουμε τα μήλα μας. Θα τα καθαρίσουμε από φλούδα. Αχ, τι πολύ αρωματικά μήλα. Πολύ ωραία. Ωραία. Και τα κόβουμε στα δύο. Καθαρίζουμε και κόβουμε σε μικρά κυβάκια. Είναι και ζουμερό.
Όσο γίνεται, προσπαθήστε να τα κάνετε λεπτά. Μικρούς κύβους, για να προλάβουν να ψηθούν μαζί με το κέικ μας. Λοιπόν, και για να μην μαυρίσει το μήλο μας, έβαλα μισό μικρό λεμόνι, το ανακατεύουμε και μέσα εκεί θα βάλουμε ένα κουταλάκι του γλυκού, κανέλα και ανακατεύουμε για να είναι τα μήλα μας έτοιμα να μπουν στο μείγμα. Λοιπόν, το ανακατέψαμε, είναι έτοιμα τα μήλα μας, τα αφήνουμε στην άκρη και πάμε να ετοιμάσουμε τα υγρά μας υλικά. Και ξεκινάμε τα υγρά μας υλικά. Παίρνουμε ένα αυγό, το σπάμε σε ένα μπολάκι για να σιγουρευτούμε ότι είναι εντάξει. Μέσα στο αυγό βάζω το γάλα, 150 ml, ανακατεύουμε. Μαζί με το γάλα, αφού ανακατέψαμε το γάλα με αυγό, βλέπετε, ρίχνω 100 ml σπορέλαιο, βάζω 2 βανίλιες, ανακατεύουμε και ήρθε η ώρα να συνδέσουμε τα στερεά υλικά με τα υγρά. Και τι κάνουμε? Στο μπολ που έχουμε όλα τα στερεά, δηλαδή τη ζάχαρη, αλεύρι, baking powder και όλα τα συναφή, βάζουμε σιγά σιγά τα υγρά μας υλικά και σιγά σιγά το ανακατεύουμε, φτιάχνουμε ένα χυλό, ένα μείγμα. Ανακατεύουμε καλά, να ομογενοποιηθούν όλα τα υλικά και μέσα σε αυτό το μείγμα θα βάλουμε τα μήλα μας. Ανακατεύουμε πολύ καλά για να μην έχει σημεία με αλεύρι. Βλέπετε πως είναι, το κοντινό πλάνο δείχνει πάρα πολύ καλά πως πρέπει να είναι ένα μείγμα. Προς το παρόν έχει λίγους βόλους, τους ανακατεύουμε καλά και κοιτάμε από κάτω να μην έχει μείνει αλεύρι. Ωστόσο δεν κάνουμε πολλές κινήσεις, δεν θα το ανακατεύουμε για πολλή ώρα γιατί θέλουμε να διατηρήσουμε τον αέρα που έχει δημιουργηθεί στο μείγμα μας. Βάζουμε τα μήλα, βλέπετε ότι έχει βγάλει λίγο χυμό, δεν φοβόμαστε αυτό. Ανακατεύουμε από κάτω προς τα πάνω, γυρνώντας προσεκτικά το μπολ μας με αυτόν τον τρόπο. Και μόλις θα μπουν όλα τα μήλα θα αγκαλιάσει το μείγμα μας, ο χυλός μας, είναι έτοιμο να μπει στη φόρμα. Έτοιμο. Και πάμε να τα βάλουμε στη φόρμα. Και ήρθε η ώρα να γεμίσουμε τις φόρμες μας. Να έχετε υπόψη ότι αυτά θα φουσκώσουν, έτσι, θα διωγγωθούν
και θα είναι λιγάκι πιο ψηλά, οπότε μην βάζετε πάνω, δηλαδή αφήνουμε λίγο περιθώριο να φουσκώσουν. Το άρωμα σπάει τη μύτη. Κανέλα, μήλο, βανίλια, χειμερινό γλυκάκι που θα συνοδέψετε τον καφέ σας, το κακάο, ζεστή σοκολάτα, το τσάι. Έχει πολλές επιλογές. Αφού έχουμε γεμίσει τις φόρμες μας, παίρνουμε το στρόιζελ και βάζουμε από πάνω με αυτόν τον τρόπο. Μια μικρή ποσότητα. Προσπαθούμε να το μοιράσουμε ομοιόμορφα. Αυτό θα κάνει μία κρούστα πάρα πολύ ωραία, βουτυράτη, αλλά και τραγανή, κρατσανιστή. Αφού το έκαναμε επικάλυψη με στρόιζελ, από πάνω θα βάλουμε λίγα flakes αμυγδάλου, προαιρετικά βέβαια, άμα δεν σας αρέσει μπορείτε να μην βάλετε, αλλά πιστεύω ότι το αμύγδαλο ταιριάζει πάρα πολύ με το μήλο, δηλαδή όλα τα υλικά που βάλαμε δένουν πολύ καλά με μήλο. Βέβαια, στο μήλο του ταιριάζει και το καρύδι, το ξέρουμε πολύ καλά. Υπάρχουν γλυκά που είναι μηλόπιτες και με καρύδια. Και αυτή πρέπει να φτιάξουμε. Νομίζω δεν έχω φτιάξει εγώ με καρύδια να σας δείξω. Και όπου να είναι έρχεται και η καρυδόπιτα, έτσι, το Αγίου Νικολάου θα έχουμε καρυδόπιτα special. Παραδοσιακή, χωρίς σοκολάτες και αηδίες, συγγνώμη που το λέω, αλλά... Λοιπόν, έτοιμο να μπει στο φούρνο. Και είναι έτοιμο πλέον να μπει στο φούρνο για 22 με 25 λεπτά αναλόγως με το φούρνο που έχετε. Βάζω 22 λεπτά και καλή μας επιτυχία. Και επειδή μου έμεινε το μείγμα και έχουμε αυτά εδώ τα μίας χρήσεως αλουμινένιες φόρμες, λοιπόν θα φτιάξω και σε αυτά για να δείτε και εσείς που δεν έχετε αυτή τη φόρμα για muffins ότι μπορούμε κάλλιστα να κάνουμε και αυτό. Λοιπόν, και τα γεμίζω. Εν τέλει μας βγήκανε 4. Συνολικά έχουμε 12 φόρμες εκεί muffins, συν 4, 16 κομμάτια. Κάνουμε την ίδια διαδικασία, βάζουμε λίγο στρόιζελ από πάνω. Πολύ ωραία. Και στρόιζελ που φτιάξαμε είναι ακριβώς για 16 κομμάτια. Αν θα φτιάξετε σε ταψάκι, θα έχετε μία πλούσια κόρα από πάνω, κρατσανιστή. Και αμυγδαλάκι. Αμυγδαλάκι τσάκισα. Παραδοσιακό τραγούδι, πάρα πολύ ωραίο. Έχω να σας τραγουδήσω πάρα πολύ καιρό.
Κάποια στιγμή θα γίνει. Οκ. Είναι έτοιμο και αυτό περιμένει να μπει στο φούρνο. Λοιπόν, πέρασαν 25 λεπτά και πάμε να το βγάλουμε. Να βάλουμε εδώ για να κρυώσει και βάζουμε και αυτά τα 4 επίσης για 22 με 25 λεπτά. Λοιπόν, και είναι έτοιμο το. Πρέπει να το βγάλουμε τώρα από μέσα για να κρυώσουν και από κάτω για να μπορέσω να δοκιμάσω και να σας το δείξω. Και πάμε να το βγάλουμε. Και θα πάρετε ένα εργαλείο να μην καταστρέφετε τη βάση, τη φόρμα. Αυτό είναι το πλαστικό που έχω εγώ, σας το έχω δείξει. Είναι μαζί με τη φόρμα που είχα αγοράσει. Λοιπόν, βγαίνει πάρα πολύ ωραία. Βλέπετε πως βγαίνει. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία βγήκανε. Να ξέρουμε ότι όταν φτιάχνουμε muffins με φρούτα, με διάφορα, δηλαδή με φρούτα του δάσους, με τέτοια, είναι λίγο βαραίνον, λίγο. Δηλαδή δεν γίνονται τόσο αφράτα όσο γίνονται χωρίς τα φρούτα μέσα. Παρ' όλα αυτά όμως, βλέπετε, ήταν μισή φόρμα και φούσκωσε πάρα πολύ καλά. Θα δούμε, βέβαια, θα κρυώσουν λίγο και θα δούμε πώς είναι μέσα. Βγαίνουν σε λίγο και τα άλλα που είναι σε άλλες φόρμες μιας κρίσεως και τελειώνουμε. Λοιπόν, έχει τελειώσει και η δεύτερη παρτίδα, τα 4 αυτά που είναι μέσα σε φορμάκι αλουμινίου και πάμε να το αφήσουμε να κρυώσουν και αυτά. Λοιπόν, και βγάζουμε αυτές τις φόρμες για να κρυώσουν. Βέβαια δεν θα βγάλουμε τα κεκάκια από μέσα, γιατί αυτά εδώ, όποιος θα το φάει, μάλλον ο οπερατέρ, λοιπόν θα το ανοίξει μόνος του. Και περιμένουμε να κρυώσει για να κάνουμε μια σωστή παρουσίαση. Και κρυώσανε και ήρθε η στιγμή να το δοκιμάσουμε πάρα πολύ ωραία και να το βάλουμε σε πάρα πολύ ωραία πιατέλα, να χρησιμοποιήσουμε και καινούρια καμπάνα που έχω αγοράσει. Λοιπόν, αυτή τη πιατέλα την έχω αγοράσει το 2001, πριν 23 χρόνια στην παρουσίαση. Λοιπόν, και την έχω. Και ήρθε λοιπόν το καπάκι, καμπάνα, ακριβώς έκατσε στη θέση. Λοιπόν, και πάμε να τις βάλουμε όμορφα στη πιατέλα. Λοιπόν, και βάζω τα κεκάκια μας. Εδώ. Όμορφα, όμορφα. Να βάλουμε τα 3 εδώ, έτσι. Και αυτά εδώ δεν θα μπουν εκεί, γιατί θα φύγουν αυτά, θα πάνε στο σπίτι του οπερατέρ. Εμείς θα δοκιμάσουμε από εδώ. Και ήρθε η ώρα να το δοκιμάσουμε. Oi, μανούλα μου. Λοιπόν, πήρα αυτό λίγο, έχει σπάσει τώρα. Λοιπόν, βλέπετε, φεύγει όλο το χαρτάκι και μένει αυτό όπως είναι. Συγγνώμη. Χίλια συγγνώμη, σας εύχομαι, θα το φάω αυτά.
Ακούτα. Εντάξει. Λοιπόν, το σπάω για να το δείτε ότι έχει ψήθει. Κοντινό. Ορίστε. Βλέπετε πως είναι. Έχει ψηθεί όλο. Και πάει στο στόμα. Αυτό. Ο γιος μου είπε, ο οπερατέρ, το καταλάβατε ότι ο γιος μου με τραβάει έτσι, λέει κόλλα 5, να κάνω κόλλα 5 στον εαυτό μου, κόλλα 5 Αλβίνα. Λοιπόν, κορίτσια, και να κάνω αυτό, μπράβο Αλβίνα, μπράβο. Λοιπόν, κορίτσια, εντάξει, τα λόγια είναι περιττά. Βλέπετε πόσο τρυφερό είναι, βλέπετε πόσο αφράτο έχει μείνει το μήλο μέσα ζωντανό. Έχει ψηθεί μαζί με το... Τέλος πάντων, φτιάξτε το. Πω, τι ωραίο που είναι, πραγματικά ωραίο. Μπράβο Αλμπίνα, κόλλα 5 και άστα, la vista baby. Λοιπόν, κορίτσια, φτιάξτε το. Καταπληκτική συνταγή, μπορεί να έχει πολλά συστατικά, αλλά είναι πάρα πολύ γρήγορη. Βλέπετε ότι δεν χρησιμοποιούσαμε ούτε μίξερ, ούτε τίποτα, απολύτως όλο με ένα ανακάτεμα έγινε. Βέβαια παίρνει χρόνο όταν το γυρίζουμε, αν θα το έφτιαχνα χωρίς την κάμερα θα το είχα φτιάξει μέσα σε 5 λεπτά. Λοιπόν, σας παροτρύνω να το φτιάξετε, είναι ένα καλό motivation, λοιπόν, και να χαρούν τα εγγόνια σας, τα παιδιά σας, εσείς οι ίδιοι. Λοιπόν, ο καλύτερος από εμάς είναι μόνο ο εαυτός μας, λέμε έτσι. Λοιπόν, εγώ σας ευχαριστώ που φτάσατε μέχρι το τέλος του βίντεο. Η ευχαρίστηση η δική μου και η δική σας είναι ένα like, μια εγγραφή και ούτω καθεξής, το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Και πάρα πολύ σημαντικό είναι να μοιράζεστε το βίντεο. Μου ήρθε αναφορά στην ανάλυση ότι το βίντεο με τα μιλοπιτάκια τα μικρά που φτιάξαμε έχουν κοινοποιήσει 600 φορές νομίζω, κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Μάλλον έχει σημασία. Πλάκα κάνω. Σας αποχαιρετώ. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Να μου είστε καλά. Ήσασταν στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα με το κοτέτσι του και τη Λίζα. Η Λίζα σήμερα δεν φάνηκα. Έλα εδώ Λίζα να σας δουν τα κορίτσια. Λοιπόν, ορίστε. Να και η Λίζα. Ορίστε και η Λίζα και σας αποχαιρετούμε. Να μου είστε καλά. Γεια σας.